Καλημέρα! Σήμερα θα φτιάξουμε τα σουτζουκάκια της γιαγιάς. Παίρνουμε 1 κιλό κιμά μοσχάρι καπάκι, 20 γραμμάρια κόκκινο κρασί, 20 γραμμάρια λευκό ξύδι, 1 κουταλιά της σούπας αλάτι και λίγο μαύρο πιπέρι, 1 κουταλιά του γλυκού σπετσερικό, 1 κουταλιά του γλυκού κίμινο, 5 φέτες ψωμί που θα τις μουλιάσουμε και θα τις βάλουμε μέσα στο κιμά μας, 1 μεγάλο κρεμμύδι, 2 μεσαία μικρά πολτοποιημένα, 2 σκελίδες σκόρδο πολτοποιημένες και 1 αυγό. Βάζουμε μέσα το ψωμί. Το κόκκινο κρασί, αλάτι πιπέρι, το σπετσερικό, το κίμινο. Το αυγό, το ξύδι, κρεμμύδι σκόρδο. Και το ζυμώνουμε. Το βάζουμε καμία ώρα στο ψυγείο μέχρι να φτιάξουμε τη σάλτσα μας. Στη σάλτσα θα βάλουμε 1 κουταλάκι του γλυκού σπετσερικό, 1 κουταλάκι του γλυκού κίμινο, 2 μεγάλα κρεμμύδια πολτοποιημένα και 3 σκελίδες σκόρδο πολτοποιημένες, μισό ματσάκι μαϊντανό ψιλοκομμένο, 350 γραμμάρια φρέσκες ντομάτες πολτοποιημένες, 4 με 6 κουταλιές της σούπας λάδι, 200 γραμμάρια χυμό ντομάτας, 1 κουταλιά της σούπας πορτό ντομάτας, 1 κουταλιά του γλυκού αλάτι και λίγο μαύρο πιπέρι. Έχουμε πάρει το σκεύος 3,5 λίτρα 24 cm της ΑΕΜΣΕ. Ένα πολύ ωραίο σκεύος της ΑΕΜΣΕ που μπορούμε να φτιάξουμε πάρα πολλά φαγητά. Ένα από τα φαγητά είναι και γεμιστά. Έχουμε βάλει το μάτι της κουζίνας στο 7 και έχουμε βάλει το αούντιο θέλουμε στην μπριζόλα. Έχει ήδη πάει στην μπριζόλα και γι' αυτό και χτυπάει. Ανοίγουμε το καπάκι και βάζουμε μέσα το κρεμμύδι και το λάδι. Μέσα στο κρεμμύδι έχουμε πολτοποιήσει και το σκόρδο.
τσιγαρίζουμε. Βάζουμε την πορτοποιημένη ντομάτα. Και τα μπαχαρικά. Το χυμό ντομάτας. Το μπελτέ. Και το μαϊντανό. Από το μαϊντανό, το μισό ματσάκι μαϊντανό, φυλάμε 2 κουταλιές της σούπας για να βάλουμε μετά στο κιμά μας. Κλείνουμε με το γρήγορο καπάκι. Βάζουμε το μάτι της κουζίνας μας στο 9 και βάζουμε 5 λεπτά στο τούρμπο. 5 λεπτά. Εάν βγάζει ατμό όπως βλέπετε, το πατάμε λίγο από πάνω και έκλεισε. Μόλις ο πρώτος κόκκινος δείκτης φτάσει στο πρώτο νταμάκι του soft, χαμηλώνουμε το μάτι από το 9 στο 2 ή στο 3. Μόλις φτάσει ο δεύτερος από πάνω κόκκινος δείκτης στο πρώτο νταμάκι του turbo, θα μαγειρευτεί η σάλτσα μας 5 λεπτά. Κλείνουμε το μάτι και περιμένουμε να γυρίσει πίσω ο κόκκινος δείκτης για να ανοίξουμε και είναι έτοιμη η σάλτσα μας. Κλείνουμε το μάτι και περιμένουμε να γυρίσουν πίσω οι 2 κόκκινοι δείκτες για να ανοίξουμε. Έχουν γυρίσει και οι 2 δείκτες στα αριστερά. Ανοίγουμε και ή εδώ μέσα βάζουμε τα σουτζουκάκια μας και τα μαγειρεύουμε. Θα μπορούσαμε άνετα να τα βάλουμε και εδώ ή τα βάζουμε σε ένα πιο μεγάλο σκεύος, πιο φαρδί. Για να μαγειρευτούν πιο απλωτά. Εξαρτάται από εμάς. Στο 3,5 λίτρα που είχαμε, θα μπορούσαμε να βάλουμε τα σουτζουκάκια μας και μέσα σε 5 λεπτά στο γρήγορο καπάκι στο τούρμπο θα ήταν έτοιμα. Τώρα θα κάνουμε 15 λεπτά με 20 λεπτά για να μαγειρευτεί χωρίς γρήγορο καπάκι. Βάζουμε και την τελευταία πινελιά τον μαϊντανό, τον ζυμώνουμε και αυτόν και μετά φτιάχνουμε τα σουτζουκάκια μας. Κοιτάξτε τι όμορφη που είναι η σάλτσα μας, πικτή πικτή. Φτιάχνουμε λοιπόν τα σουτζουκάκια μας. Και όπως είναι, τα βάζουμε μέσα. Ώσπου να τα βάλουμε μέσα, έχει αρχίσει και βράζει κιόλας. Το κλείνουμε, το καπάκι. Χαμηλώνουμε το μάτι στο 2 ή 3 και μαγειρεύουμε 15 με 20 λεπτά. Και είναι
έτοιμο το φαγητό μας. Σερβίρουμε. Και είναι εκπληκτικό το φαγητό μας. Το συνδύασα ρύζι. Θα μπορούσαμε να το συνδυάσουμε με πουρέ και πατάτες τηγανιτές. Και καλή μας όρεξη! Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας στη διεύθυνση που βλέπετε στο κάτω μέρος του βίντεο.